σύνορα. Η Ψάλα Κωνσταντινούπολης όχι, Θρησκείας ναι. 2012. Βλέπουμε στο πλάνο τον Nike G's. Περιμένει αυτή τη στιγμή τον καναλάρχη τον λεγόμενο. Ο καναλάρχης να δίνει ταυτότητα και σφραγίδα, παραχωρεί τη θέση του. Λόγω ηλικίας. Έτσι. Τίμιος χορεύει το χορό της φωτιάς λόγω κουνουπιών. Βλέπουμε μπράτσο. Έτσι, μπρατσάρα βλέπουμε. Αυτή τη στιγμή γίνεται λήψη από την κάμερα ασφαλείας. Έτσι είμαστε στο γραφείο επικοινωνίας. Αυτό. Ο Χριστόφος Ιωάννης Γαβριλίδης πιάνει αυτή τη στιγμή κουβέντα με την κυρία. Ξύνεται παράλληλα. Για τα κουνούπια. Ωραία. Αυτή τη στιγμή είναι στο ΚΙΣΕ. Έχει δώσει διαβατήριο ταυτότητα, ναι, δίνει. Θα περάσει άραγε. Υπάρχει πρόβλημα. Αργή. Έχει πάρει το δρόμο της επιστροφής, έρχεται. Είναι εδώ. Είναι εδώ. Τρέχοντας. Είναι εδώ. Ένα σχόλιο στην κάμερα. Λοιπόν, το βλέπουμε να ανεβαίνει. Όχι. Μπροστά. Σχολίασε. Είναι κλειστά. Κρίμα. Χάσαμε την ευκαιρία. Περιμένουμε το σχόλιο, παρόλα αυτά μπορούμε να το κερδίσουμε. Πώς όμως. Θα πάει να μπει από μπροστά. Στο βρε, πήγαινε μπροστά για ένα σχόλιο. Αυτή τη στιγμή γράφεις. Θα κάνουμε σπικάζ γιατί δεν έχουμε λήψη ήχου. Πραγματικά. Θα διαβάσουμε χείλη, τα λεγόμενα χείλη. Χριστόφορος Ιωάννης Γαβριλίδης, αυτός είναι. Έκανε εμφάνιση. Νάτος, που βλέπετε να είναι εδώ. Από τα σύνορα για το Exit Channel εδώ πέρα με όλο το crew. Το crew, yeah man. Όπα, μισό λεπτό να αποφύγει ο φακός. Τώρα οδεύουμε προς την Ελλάδα, όπως σημειώνει πολύ εύστοχα ο Κωνσταντίνος Αρβανίτης. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε τώρα τα τουρκικά σύνορα, να πάμε τα κουνούπια άφθονα, να πάμε στην γκρίζα ζώνη. Και στην γκρίζα ζώνη θα γίνει λίγο της πουτάνας. Και μετά θα πούμε στα ελληνικά σύνορα και θα στην ελληνική μεριά. Διακρίνω μια περηφάνεια. Μια ανακούφιση, μια γαλλίαση. Εκεί θα μπορέσουμε να ξαναδούμε τις ξινές Ελληνίδες που μας έλειψαν. Έτσι. Τι άλλο θα μπορέσουμε να δούμε. Αυτά. Δείξε και μια μπλουζά του Έλληνα. Αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να σκοτώσουμε κανένα κουνούπι τώρα. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Τελευταίο πλάνο. Τελευταίο πλάνο από σύνορα. Τη Γαλά, Αθήνα. Σύνορα.